μετά τον κορονοϊό ήρθε αμέσως και παράνομα το εμβόλιο, το οποίο ούτε καν εξετάστηκε, το οποίο εμβόλιο υπήρχε και πρώτου κορονοϊού, έτσι. Λοιπόν, το γεγονός ότι βγήκε το εμβόλιο, ήρθε λοιπόν ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και έγινε ένας παγκόσμιος δικτάτορας. Είπε σε όλες τις κυβερνήσεις του κόσμου, θα κάνετε το εμβόλιο. Σε όλες τις κυβερνήσεις του κόσμου, υποχρεωτικό, παντού. Άρα λοιπόν εδώ μιλάμε για μια νέα εποχή, έτσι, μια εποχή δικτατορίας. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν αυτό σαν πρώτο βήμα τον κορονοϊό, σαν δεύτερο βήμα το εμβόλιο. Τρίτο βήμα είναι τώρα ο προσωπικός αριθμός. Και τέταρτο βήμα είναι και οι ταυτότητες. Νομίζω ότι όλα αυτά, άμα τα βάλει κανείς έτσι αντικειμενικά να εξετάσει, θα καταλάβει ότι προσπαθούν οι ισχυροί της γης να καταργήσουν τη βούληση του ανθρώπου. Να μην θέλουμε εμείς, να θέλουν αυτοί και να αποφασίζουν αυτοί για την τύχη μας. Και μάλιστα και με αυτά τα ηλεκτρονικά, τα σημερινά τα μηνύματα, μπορεί και να βάλουν και κάνα μικρό τσίπ μέσα στον εγκέφαλο και να κατευθύνουν και να σου λένε το τι θα κάνεις. Μέχρι εκεί μπορούν να φτάσουν αυτοί οι άνθρωποι. Τώρα για όλα αυτά, εμένα η γνώμη μου είναι καλό είναι να μην τους κάνουμε το χατήρι. Εγώ δεν ξέρω, εμείς προσωπικά στο μοναστήρι μας έχουμε αποφασίσει κάποιοι περισσότεροι πατέρες, όπως αποφασίσαμε να μην κάνουμε το εμβόλιο, μόνο 3 πατέρες το κάνανε, έτσι αποφασίσαμε να μην πάρουμε και τον προσωπικό αριθμό. Από εκεί και πέρα ο καθένας κατά βούληση νομίζω ότι δεν θα πρέπει να παίξουν το παιχνίδι τους, αλλά θα πρέπει να αγωνιστούμε όλοι μαζί εναντίον των ισχυρών της γης. Γιατί θέλουν να καταργήσουν τη βούληση, τη θέληση του ανθρώπου που είναι θείο δώρο και την ελευθερία του, που είναι δώρο του Θεού.